Τι να παίξω, η ώρα είναι 11 το βράδυ. Minecraft αποκλείεται. LOL με τίποτα. Blade and Soul δεν το έχω κάνει καν. Σειρά όσου βαρετό. Battlefield 4. Πάμε να δούμε λίγο Steam. Oh yeah. Jabbrrr. Hello Beats, holla at me. And Chewy on some hot nigga. Like I told Tish, I see when I shot niggas. Like you seen him twirl, then he drop. Γεια σας παιδιά, Τσιτάκτσια εδώ πέρα και σήμερα λέμε να το ταράξουμε λίγο στο Call of Duty Ghost. Λοιπόν, online play, fine game. Μην φανταστείτε, δεν το έχω τόσο καιρό, το αγόρασα πριν 2 μέρες. Team Deathmatch. Πριν 2 μέρες, ναι. Κάτι ξέρω, κάτι λίγα. Απλώς πιο πολύ το κάνω για να σφάσουμε λίγο πλάκα. Απευθείας πίστα. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι θα παίξω κι άλλη μια πίστα. Επειδή μπορούμε. Λοιπόν, πάμε Team Deathmatch. Αυτή την πίστα δεν την ξέρω καν. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Να κάνω καλό σκορ. Team Deathmatch. Time to work, soldiers. Δεν πιστεύω. What the hell? Είμαι και... Δεν θα με ακούσει. Έτσι. Δεν γίνεται, θα φάω πορνό μέσα μου, έτσι, πορνό μέσα μου, έτσι. Enemy SATCOM spotted. Μαλάκα το πιο σπαστικό. Το πιο σπαστικό παιχνίδι. Χάνουμε κιόλας. Ναι. Καμπερώνονται, χάνουμε κιόλας. Ναι. Γαμώ την μάνα σου. Εδώ. Ούτε. Μια είναι λύση. Λοιπόν, escape, leave the game. Yes. Θέλετε να μάθετε και το επόμενο βήμα για να κερδίσετε στο Call of Duty, στο συγκεκριμένο Call of Duty. Απλό. Πατάτε escape. Εκεί πέρα βγαίνει στο μενού. Και άντε για κολοπέχνιδο. Αυτό είναι παιχνίδι. Αυτό. Λοιπόν. Πιο νέα βοζάνο. Να το παίξω σναϊπεριά. Όχι, θα παίξω έτσι για ζέσταμα. Θα παίξω κανονικός. Γιατί δεν έχω όπλο. Έχω, με θυμήθηκε. Εδώ πέρα δεν παίζουμε. Έλα, φτιάξε πάτωμα. Όμως πάτωμα. Τι, κάποιος με πλευρά. Ich habe den feindlichen Scharfschützen östlich deiner Position gesichtet. Αυτός ήταν δίπλα μου. Ήμουν έτοιμος να πατήσω το φι για να ξεκινήσω. Δεν ξέρω που είσαι πάσα, υπάρχει να υπεράσαι. Λάκα. Πω πίσω. Όλος κάνει hip hop. Έλα τώρα. Κάποιος συνέχεια να μου μόνο. Το κατέμιασα. Δε. Ναι, κόλλησε μου κιόλας, ξέρεις εσύ. Γιατί κολλάς? Έλα με να μου σε τώρα. Ωραίος. Κάτι πήρα. Εδώ πέρα. Έδωσε εδώ πέρα κάπου.
Έλα τώρα, μη μου σπάς τα νεύρα. Μη μου σπάς τα νεύρα, πώς βγαίνεις έτσι ρε φίλε. Ευχαριστώ. Μαλάκα, δεν παίζει. Παιδιά, σήμερα πιο άσχετος και πιο άσχετος. Δεν πειράζει όμως. Δεν πειράζει όμως. Πιστεύω. Αυτό είχα βάλει, όχι, όχι. Αυτό νομίζω ότι είχα βάλει. Νομίζω. Κάτσε το βάλω να το δοκιμάσω. Ναι. Άλλη τις μπαζούκες ρε φίλε. Κάτσε πάω από εδώ. Έτσι. Το πτώμα του. Κανένας. Α, το μπούστι. Okay, die Hälfte haben wir schon. Κάτσε πάω έτσι. Να πάω έτσι και μετά έτσι. Κάπου εδώ πέρα που είναι τώρα. Και δεν τους βρίσκω. Okay, wir liegen vor. Und da wollen wir auch bleiben. Οκ. Πού? Εδώ πέρα θα πάει. Δεν το σημάδεψα. Super, wir führen, Jungs. Wir sind an der Spitze. Und da sollten wir auch bleiben. Πιστεύω να πάω κι εγώ κανένα εκεί, παιδιά. Το σημάδεψα σου Φίλε, το σημάδεψα, φίλε. Το σημάδεψα εδώ, κεφάλι. Μπαμ. Πάτον τον μπούστι, ρε. Ωραία, πίδα. Πίδα. Πίδα, ρε. Πίδα. Θα πάω πάλι εκεί. Εκεί είναι η μεριά μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Ich habe Sichtkontakt zu dem feindlichen MG-Schützen, östlich deiner jetzigen Position. Ωραία, πάμε, εδώ να παίξω. Έλα τώρα που αφήνω το στόχο περνάω.
πρέπει να πάω κι εγώ kill. Πάω με το πλάκι. Εγώ θα πάω το τελευταίο. Okay, jetzt nur noch 5 Jungs. Kommt schon, noch ein Fuß los, dann können wir alle nach Hause. Εγώ θα πάω. Εγώ θα πάω το κελί. Όχι, το κάνω. 3 müssen wir noch erledigen. Over. Κάνα. Nur noch 2 Jungs. Holen wir sie uns. Έλα ρε. Τελευταίο kill. Είδε το πήρα καν. Αυτό είναι παιχνίδι, guys. Όχι Call of Duty και μαλακίες τέτοιες. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο από μένα, παιδιά. Πιστεύω να σας άρεσε. Πιστεύω να σπάσατε πολύ πλάκα, ειδικά με το Call of Duty. Και το γύρισα σε Battlefield. Εντάξει, δεν έπαιξα και στο Battlefield πολύ ωραία, γιατί όταν σημάδευα δεν μπαίναγε κανένας και όταν δεν σημάδευα, ναι, και πάει λέγοντας. Ευχαριστώ πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε, θα παιχτεί ένα giveaway και θα κάνω ένα Q&A. Θα βάλω έτσι και αλλιώς ειδοποιήσεις, θα ανεβούν 3 βίντεο πιστεύω ταυτόχρονα. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο, guys. Ciao.